Βάλε τον Ιησού Χριστό οδηγό και όχι απλά σε οδηγό στο αμάξι της ζωής σου. Καπετάνιο μέσα στο καράβι σου. Ξεναγώ μέσα σε αυτή τη ζούγκλα που ζούμε. Και μη φοβάσαι, εμπιστέψου τον. Ξέρει αυτό το δρόμο, ξέρει τις κακοτοπιές, ξέρει τι είναι το καλύτερο για σένα και για μένα. Είναι αυτός που μας δημιούργησε. Είναι αυτός που νοιάζεται για μας και μας αγαπάει. Άσε λοιπόν το Θεό να μπει μέσα στα δωμάτια, σε όλα τα δωμάτια, όχι απλά σε μερικά δωμάτια, σε όλα τα δωμάτια της καρδιάς σου, της ζωής σου, του σπιτιού σου. Είναι έξω. Σου χτυπά την πόρτα αυτή τη στιγμή. Άνοιξέ του. Προσκάλεσέ τον στη ζωή σου. Θα γευτείς την αγάπη που έχει αυτός για σένα. Θα γευτείς τον ουρανό. Όπως με το ότι όταν μια φορά βλέπεις κάποιον άνθρωπο, δεν σημαίνει ότι τον γνωρίζεις. Έτσι είναι και με το Θεό. Έτσι είναι και με τον Κύριο ακριβώς. Περνάει λίγος χρόνος να το γνωρίσεις. Περνάει λίγος χρόνος να μάθεις περισσότερα για Αυτόν. Η σχέση μας μαζί Του λοιπόν, μαζί με τον Κύριο, είναι μια σχέση συνεχώς γνωριμίας και ανακάλυψης του Αγίου προσώπου Του, της αγάπης Του, της καλοσύνης Του, της προσωπικότητάς Του, του χαρακτήρα Του. Ο Θεός πάντα μας ακούει όταν προσευχηθούμε σε Αυτόν. Ακούει όλες μας τις προσευχές. Εξήτησέ Τον λοιπόν με όλη σου την καρδιά και όχι με τη μισή. Είναι σημαντικό αυτό. Μην περιμένεις να γίνεις τέλειος για να πας στο Θεό. Πήγαινε όπως είσαι. Ο Θεός έτσι και αλλιώς μας βλέπει. Όπου και να είμαστε, ό,τι και να κάνουμε, ο Θεός πάντοτε μας βλέπει. Ξέρει που είμαστε ακριβώς. Έχει το καλύτερο ουράνιο GPS και από οποιοδήποτε δορυφόρο. Ξέρει που είμαστε, ξέρει το πλάγιασμά μας, ξέρει το αν κοιμόμαστε, αν είμαστε ξύπνοι, αν περπατάμε, τι λέμε στα κρυφά, τι λέμε στο σπίτι μας, τι λέμε στο δρόμο. Τα ξέρει όλα. Δεν μπορούμε να κρυφτούμε από Αυτόν. Πού να πάω, λέει, να κρυφτώ, λέει ο Δαβίδ. Να πάω, λέει, όπου και να κρυφτώ, Κύριε, εσύ με βλέπεις. Όπου και να πάω, εκεί εσύ είσαι, Κύριε. Γιατί ο Κύριος είναι πανταχού παρών και τα πάντα πληρών και είναι ο θησαυρός των αγαθών και είναι ζωής χορηγός. Και ο Θεός που είναι ο Παντοκράτορας και μας ξέρει ποιοι είμαστε και ξέρει ότι δεν είμαστε τέλειοι, αυτός ο Θεός θέλει να πάμε όπως είμαστε σε Αυτόν και να τον προσκαλέσουμε στη ζωή μας. Ξέρει ο Κύριος λοιπόν τι θα κάνει, ξέρει πώς θα αλλάξει τη ζωή μας. Και το σημαντικό πράγμα, όταν καλείς κάποιον στο σπίτι σου, φροντίζεις να είναι καθαρό, φροντίζεις να είναι όλα τακτοποιημένα. Δεν τον καλείς στο σπίτι σου και να είναι χάλια, έτσι δεν είναι. Και να είναι αχούρι, πεταμένα ρούχα από εδώ, πεταμένα ρούχα από εκεί. Τον καλείς στο σπίτι σου και είναι όλα καθαρά. Έτσι λοιπόν και με το Θεό, επειδή είναι Άγιος, πρέπει αυτό εδώ το σπίτι να είναι καθαρό και Άγιο. Και αυτό γίνεται μόνο εάν ζητήσουμε συγχώρεση από το Θεό. Πούμε, Θεέ μου, συγχώρεσέ με για τις αμαρτίες μου. Συγχώρεσέ με για τα λάθη μου. Συγχώρεσέ με για τις αδυναμίες μου. Συγχώρεσέ με για όλα αυτά που έχω κάνει και σε έχω λυπήσει. Για όλα αυτά που έχω κάνει σε επιλογές στη ζωή μου που δεν ήταν σύμφωνες με το δικό σου το θέλημα. Και αυτή τη στιγμή, Κύριε, σου ζητάω συγγνώμη στο όνομα του Ιησού Χριστού και σου ζητάω να έρθεις εσύ να είσαι οδηγός της ζωής μου, εσύ να είσαι καπετάνιος της ζωής μου, εσύ να με οδηγήσεις, να με κατευθύνεις σε ένα μονοπάτι καθαριότητας, πνευματικής καθαρότητας και αγιασμού, μακριά από την αμαρτία, γιατί αν εσύ, Κύριε, δεν με βοηθήσεις, πώς είναι δυνατόν να μπορέσω εγώ, σαν άνθρωπος, να νικήσω την αμαρτία. Όλα είναι με τη δύναμη του Θεού. Όλοι είναι με τη δύναμη του Θεού. Αν απλά κάνεις αυτή την προσευχή που μόλις έκανα, αν απλά ζητήσεις από το Θεό
να σε βοηθήσει. Ο Θεός θα έρθει και θα σε βοηθήσει εκεί που βρίσκεσαι. Ο Θεός θα έρθει και θα σε αγγίξει. Αν τον προσκαλέσεις, θα έρθει στη συνάντησή σου, γιατί τίποτα δεν είναι αδύνατο στο Θεό. Τίποτα δεν είναι αδύνατο στο Θεό. Ο Θεός ανταποκρίνεται στο κάθε κάλεσμα που του κάνουμε. Όπως και εμείς ανταποκρινόμαστε σε κάθε κάλεσμα που μας κάνουνε. Όταν μας φωνάξει κάποιος με το όνομά μας, θα πάμε, θα γυρίσουμε να του πούμε «Εδώ είμαι». Ποιος είναι? Έτσι είναι και ο Θεός, που είμαστε κατ' εικόνα Θεού και ομοίωση πλασμένοι, λέει στη Γένεση. Σύμφωνα με την εικόνα του και τη δικιά του ομοίωση. Ο Θεός μας έπλασε, μας δημιούργησε και λέει στο λόγο του ότι αν πάμε σε Αυτόν και του ζητήσουμε βοήθεια, τον ζητήσουμε, Θεέ μου, θέλω να σε γνωρίσω, θέλω, σε προσκαλώ στη ζωή μου αυτή την ώρα, εσύ έλα, θέλω να σε γνωρίσω. Ο Θεός θα ανταποκριθεί σε αυτό το κάλεσμα. Ο Θεός θα γυρίσει και θα μας ακούσει. Γι' αυτό σε προσκαλώ αυτή την ώρα να ζητήσεις τη ζωή σου το Θεό, όποιος κι αν είσαι. Σε προσκαλώ αυτή την ώρα να πεις «Θεέ μου, θέλω να σε γνωρίσω. Θέλω να περπατήσω εκεί που εσύ θέλεις να περπατήσω. Στον ασφαλή δρόμο το δικό σου. Στην προστασία τη δικιά σου. Βοήθησέ με να προχωρήσω εκεί που θέλεις εσύ να προχωρήσω. Στο όνομα του Γιού σου του Ιησού Χριστού το ζητάω. Αμήν. Θα τα πούμε ξανά και σε άλλο βίντεο.